όμορφα που είναι τα μαλλιά σου, τα αστέρια θα τα κάνω φόρεμά σου. Γιάννη μου, καλημέρα. Καλημέρα, καλώς σας βρήκα. Πώς είσαι? Είμαι πολύ καλά. Σκεφτόμουν όσο ερχόμουν εδώ πέρα στη συνέντευξη ότι πώς γεννιέται σε κάποιον όλη αυτή η επιθυμία του να αρχίσει να γράφει τραγούδια. Σου γεννήθηκε από μικρός, έχεις κάποιον στην οικογένειά σου ο οποίος σου το πέρασε αυτό? Στο κοντινό μου περιβάλλον δεν έχω κάποιον. Δεν ξέρω, μόνο του δημιουργήθηκε μέσα μου πολύ μικρή ηλικία. Δηλαδή παίζω κιθάρα από Τετάρτη Δημοτικού περίπου. Γράφω στιχάκια από τον Νηπιαγωγείο. Γράφω. Στο κεφάλι μου γράφω. Εντάξει. Από τον Νηπιαγωγείο? Ναι, έγραφα. Ρομαντική ψυχή, ωστόσο. Ναι, θα πω, μάλλον. Και μέσα από τα τραγούδια σου τα καταλαβαίνουμε. Ναι, εντάξει, είναι τρόπος που εκφράζομαι και αισθάνομαι. Εντάξει, δείχνει την ψυχολογία μου, δείχνει το εσωτερικό μου κόσμο, τέλος πάντων, τα τραγούδια που γράφω. Να σε κοιτάω μου έγινε συνήθεια, σου πάει το χαμόγελο αυτό. Παίζεις κιθάρα από Τετάρτη Δημοτικού. Τραγουδάς και γράφεις τραγούδια. Σωστά. Έχω σπουδάσει κιόλας μουσική. Πώς επιλέγεις αν θα το δώσεις σε κάποιο καλλιτέχνη ή αν θα το κρατήσεις για σένα? Δεν είναι λίγο δελεαστικό? Είναι δελεαστικό. Βέβαια, καμιά φορά τα τραγούδια μιλάνε από μόνα τους, ώρες-ώρες. Δεν πάβει να έχει στοιχεία μου μέσα στο τραγούδι, για όποιον και αν το γράφω. Έχει στοιχεία μου γιατί το γράφω εγώ. Οπότε σίγουρα είναι κάπως δελεαστικό. Αλλά αν το τραγούδι μου μιλήσει, καταλαβαίνω έτσι και περίπου που θα μπορούσε να πάει, ας πούμε.